Καλημερίζω και καλωσορίζω όλους, όλες και όλα που θα παρακολουθήσετε τη σημερινή ημερίδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Αλεξομανολάκη από το Υπουργείο Πολιτισμού που προλόγησε αυτή την εισαγωγική συνάντηση και όλους και όσα άτομα εργάζονται ως τώρα και εργάστηκαν για να πετύχουν αυτό που έχουμε πετύχει μέχρι στιγμής. Η δική μου παρουσίαση θα είναι πιο θεωρητική, ενδεχομένως αγγίξει πράγματα που γνωρίζετε, ενδεχομένως δώσει κάποιες γνώσεις καινούργιες. Εδώ είμαστε νομίζω. Και θα αναφερθώ στην έκφραση μεσοτέχνης, πώς, πότε και υπό ποιες συνθήκες μπορεί να αποτελέσει πηγή ψυχικής υγείας. Δημιουργική έκφραση και τέχνη είναι το ίδιο? Όχι ακριβώς. Ποιες είναι οι πηγές τους? Για να δούμε τι δείχνουν οι μελέτες στα ζώα, τους ανθρώπους και τις κοινωνίες τους. Οι ηθολογικές έρευνες στα ζώα αποκαλύπτουν εκφραστικά στοιχεία στο ζωικό βασίλειο. Κάποια παραδείγματα είναι ο τελετουργικός χορός ζευγαρώματος των γερανών, των πουλιών, που δημιουργούν μια ολόκληρη παράσταση μέσα στη φύση, με συντελεστές τη σκηνή του χορού που ορίζουν τα ίδια τα πουλιά και το διαχωρισμό σε πουλιά θεατές και πουλιά χορευτές που θα οδηγήσουν στο ζευγάρωμα. Ακόμα τα πρωινά τραγούδια από βρυχυθμούς των γειτόνων πυθίκων στη ζούγκλα που αποκαλύπτουν μια εξαιρετική ακρίβεια στην τονικότητα των ήχων που βγάζουν τα ζώα αυτά, έως και τα παιχνίδια ρόλων στο κυνήγι γάτας με ποντίκι. Η σύγχρονη νευροβιολογία αποκαλύπτει τους νευρώνες καθρέπτες. Η ανακάλυψη νευρώνων καθρεπτών στον εγκέφαλο έχει γίνει στον πίθηκο αλλά και στον άνθρωπο τη δεκαετία 2000 με 2010. Μέσα από το λειτουργικό MRI, αυτή την απεικόνιση του εγκεφάλου, αποκαλύφθηκαν αισθητηριακές περιοχές που ενεργοποιούνται όταν κάποιος εκτελεί, παρακολουθεί, μιμείται ή φαντάζεται μία πράξη. Και αυτές οι περιοχές βρίσκονται στον προκινητικό, τον κάτω βρεγματικό και κρόταφο ηνιακό φλοιό και στα δύο ημισφαίρια που συνδέονται με το μεταχμιακό σύστημα και το κέντρο του λόγου. Και αν δείτε στον πίνακα που υπάρχει πάνω από μένα, που έχει και ένα εικαστικό ενδιαφέρον γιατί συνδέει το φωτεινό με το σκοτεινό μας κομμάτι, θα δείτε όλες αυτές τις συνδέσεις στο μεταχμιακό σύστημα. Τι κάνουν αυτοί οι νευρώνες καθρέφτες? Διεγείρουν την αναπαράσταση μιας παρατηρούμενης κίνησης και τη συνδέουν με το ρεπερτόριο των κινήσεων του παρατηρητή. Δημιουργούν δηλαδή στον εγκέφαλό μας μέσα μια σωματική προσομοίωση. Έρευνες έχουν δείξει ότι αν έχουμε δύο ομάδες, μία με χορευτές κλασικού χορού και μία με χορευτές καποέιρα, και παρακολουθήσουν μία παράσταση καποέιρα, οι χορευτές καποέιρα έχουν πολύ μεγαλύτερη διέγερση των νευρώνων αυτών από ότι οι χορευτές κλασικού χορού. Που σημαίνει ότι υπάρχει μια μεγάλη εξειδίκευση σε σχέση με το τι έχουμε μάθει και τι έχουμε καλλιεργήσει. Αναγνωρίζουν επίσης την πρόθεση του άλλου, την εικόνα του εαυτού, την εικόνα σώματος, την αντίληψη του όμοιου και του διαφορετικού. Όπως επίσης και συμβολικές χειρονομίες. Παραδείγματος χάριν, όταν ένας μίμος παίρνει ένα ποτήρι νερό για να μας δείξει ότι πίνει, το μυαλό μας καταλαβαίνει ότι δημιουργείται αυτή τη στιγμή μια προσομοίωση της κίνησης. Και θεωρούνται η βιολογική βάση της μίμησης και της ενσυναίσθησης, του να μπαίνει κανείς στη θέση του άλλου. Γι' αυτό και έρευνες έχουν δείξει σε παιδιά στο φάσμα του αυτισμού ότι μέσα από προγράμματα τέχνης αυτοί οι νευρώνες μπορούν να αυξήσουν πολύ σημαντικά τη λειτουργικότητά τους.
Υπάρχει λοιπόν μια νευροβιολογική προαισθητική ρίζα της τέχνης και της δημιουργικότητας. Δηλαδή της τέχνης, της δημιουργικότητας πριν να γίνει τέχνη, πριν να αποκτήσει μια αισθητική μορφή, όπως τη βλέπουμε στις καθημερινές εκδηλώσεις δημιουργικότητας, ακόμα και σε ένα κήπο ή στη μαγειρική, αλλά ακόμα και σε λαϊκά πανηγύρια, που οι άνθρωποι δεν έχουν κάποια ειδική εκπαίδευση, ωστόσο έχουν αυτή την ανάγκη και τη δύναμη να εκφραστούν. Ήδη από την παλαιολιθική σπηλαιογραφία οι άνθρωποι ζωγράφισαν τα ζώα και στοιχεία της φύσης, γιατί μέσα από αυτό ήθελαν να γίνουν το ζώο αυτό, να πάρουν τη δύναμή του. Βλέπουμε μια διαγενειακή ανάγκη για δημιουργική έκφραση, όπως αποτυπώνεται στα αγγεία, στα αρχαία αγγεία βλέπετε μια σκηνή αργαλιού, έως τις σύγχρονες χειροτεχνίες. Ωστόσο, υπάρχει ένα πολιτισμικό πέρασμα συγκεκριμένο από την εκφραστική δημιουργία στην τέχνη ως αισθητική μορφή στην ιστορία του ανθρώπινου πολιτισμού. Και αυτό συνέβη στην αρχαία Ελλάδα. Εκεί ο πολιτισμικός ρόλος της τελετουργίας ήταν πάρα πολύ σημαντικός και φαινόταν από διάφορες τελετουργίες, όπως για παράδειγμα η διονυσιακή λατρεία, όπου οι άνθρωποι ερχόντουσαν σε έκσταση, σε ένθεη τρέλα όπως το λέγανε, για να υμνήσουν το Θεό Διόνυσο. Όλη η πόλη, οι πολίτες, ως βάκχες και μενάδες, κάποια συγκεκριμένη περίοδο του χρόνου, υμνούσαν το Θεό Διόνυσο. Τραγουδούσαν ένα τραγούδι, έναν ύμνο που λέγονταν Διθύραμβος. Γι' αυτό και χόρευαν εκστασιασμένοι. Τότε τι συνέβη? Κάποια στιγμή ο Θέσπης, ένας κορυφαίος του χορού, βγήκε απέναντι και τι έκανε? Απάντησε στο χορό ως Διόνυσος. Μπήκε δηλαδή στο ρόλο του Θεού. Αυτή η στιγμή που έγινε πρώτη φορά τότε, γέννησε το θέατρο. Έτσι λοιπόν στην αρχαία Ελλάδα υπήρχε μια αισθητική εξέλιξη και το δράμα έγινε θέατρο. Η τέχνη του ηθοποιού αρχίζει να γίνεται επάγγελμα και ο ιστρίων είναι ο πρώτος επαγγελματίας ηθοποιός. Γράφεται με γιώτα, που σημαίνει που σηματοδοτεί και αυτό που λέμε σήμερα ιστριονική διαταραχή, δηλαδή δραματική διαταραχή, δηλαδή θεατρική διαταραχή. Ο Ιστρίων ήταν ο πρώτος ηθοποιός. Ήταν το όνομά του Ιστρίων με γιώτα. Και παράλληλα αναπτύχθηκε η έννοια της κάθαρσης των ανθρώπινων παθών μέσω των ηρώων των διαφόρων έργων, βεβαίως που αναπτύχθηκε κυρίως μέσα από την ποιητική του Αριστοτέλη. Ποιες ψυχικές λειτουργίες περιλαμβάνει η τέχνη? Τα επίπεδα ψυχικής λειτουργίας είναι τα εξής. Καταρχήν το πραγματικό, η αντίληψη της ύλης, του σώματος, το άρρητο, αυτό που δεν λέγεται. Έτσι. Μετά το φανταστικό, το υποθετικό, η νοητική αναπαράσταση. Μετά το φαντασιακό, όπως αναπτύχθηκε κυρίως από τους λακανικούς ψυχαναλυτές, η σύνδεση της φαντασίας με κοινωνικές σημασίες, με συναισθήματα, νοήματα και δημιουργία. Και το συμβολικό, το πέρασμα στο λόγο, το σημαίνον και το σημενόμενο. Για να γίνει τέχνη, να υπάρξει τέχνη, απαιτείται η συνεργασία όλων αυτών των προηγούμενων ψυχικών λειτουργιών. Φυσικά μπορεί να υπάρξουν ελλείμματα. Τα ελλείμματα όμως αποτελούν σημαίνοντα στον χώρο της τέχνης και γίνονται σημενόμενα για αυτούς που μετέρχονται της τέχνης και την παρακολουθούν. Βλέπετε εδώ πέρα μια σειρά από μικρά ομοιώματα από το εργαστήρι κεραμικής στον αποϊδρυματισμό του Κρατικού Θεραπευτήριου Λέρου. Ήδη από το 1994 ο καλλιτέχνης αυτός σχεδίαζε και έφτιαχνε όλα αυτά τα μικρά κεραμικά αντικείμενα που ίσως για μας μπορεί να σημαίνουν και την ομογενοποίηση και τον ιδρυματισμό των ανθρώπων μέσα σε ένα άσυλο. Winnicott και Klein, δύο πολύ σημαντικοί ψυχίατροι ψυχαναλυτές, οι οποίοι μίλησαν για τις μεταβατικές περιοχές και τα μεταβατικά αντικείμενα, transitional areas και transitional objects. Τι είναι αυτά? Είναι ψυχικές περιοχές στις οποίες η πραγματικότητα και η φαντασία συνυπάρχουν. Το άτομο βιώνει ότι είναι και συγχρόνως ότι δεν είναι.
Αναπτύσσονται αζήφ συμβολικές διαργασίες και αποτελούν χώρους δημιουργίας, ανακούφισης, αλλαγής, μεταμόρφωσης και θεραπείας. Στο παιδί είναι ο μητρικός μαστός, ένα αρκουδάκι, η παιδική χαρά, το παιχνίδι. Στο ενήλικο άτομο μπορεί να είναι δράσεις πολιτισμού, η θρησκεία, η ψυχοθεραπεία, η δημιουργική εργασία και η τέχνη. Βλέπετε εδώ πέρα ένα χώρο δημιουργικής φαντασίας μέσω μουσικοθεραπείας. Μία έννοια που είναι κεντρική στις σύγχρονες διαργασίες της τέχνης είναι εκείνη της αισθητικής απόστασης. Αυτό είναι έννοια και συγχρόνως και εργαλείο. Τι είναι η αισθητική απόσταση? Είναι η σύνδεση του προσωπικού βιώματος με το αντικείμενο τέχνης. Πόσο κοντά ή πόσο μακριά κρατιόμαστε από κάτι το οποίο παρακολουθούμε, είτε είναι εικαστικό, είτε είναι ρόλο στο θέατρο ή στο χορό. Πώς προβάλλουμε σκέψεις και συναισθήματα στο αντικείμενο τέχνης, πώς μπορεί να ταυτιστούμε με το αντικείμενο τέχνης ή να αποστασιοποιηθούμε από αυτό ή ακόμα και να το υπερβούμε σε κάτι πιο συλλογικό και συμπαντικό. Όλες αυτές οι τάσεις δημιουργήσαν και διάφορα αισθητικά ρεύματα στον κόσμο των τεχνών. Η τέχνη λοιπόν συνομιλεί στο συνεχές ανάμεσα στην ψυχική υγεία και την ασθένεια, ανάμεσα στη δημιουργία και την καταστροφή, ανάμεσα στη δόμηση και στην αποδόμηση, ανάμεσα στο χάος και την οριοθέτηση. Και ας θυμηθούμε τη φράση του Όσκαρ Βάιλντ, όπου πρωτοστατεί το συναίσθημα, υπολείπεται η φόρμα. Η τέχνη ακόμα μπορεί να ευαισθητοποιήσει την κοινωνία ως προς την ψυχική υγεία και τον αποκλεισμό. Φωτογραφική έκθεση από ένα εγκατελειμμένο άσυλο. Αλλά και η ψυχική αποδόμηση επηρεάζει τα κινήματα της σύγχρονης τέχνης, όπως για παράδειγμα στη μοντέρνα τέχνη, Πικάσο, πάνω δεξιά, στην ομή τέχνη, Art Brut, Jean Dubuffet και πιο αργότερα στο μινιμαλισμό. Πώς εφαρμόζεται λοιπόν η τέχνη ώστε να λειτουργεί θεραπευτικά? Αν ψάξει κανείς το λεξικό του Τριανταφυλλίδη, στο όρο θεραπεία, θα δούμε ότι θεραπεία είναι η υπηρεσία, η ιατρική αγωγή, η γιατριά και μεταφορικά η συστηματική απασχόληση με την τέχνη, τα γράμματα ή την επιστήμη, η καλλιέργεια. Παράδειγμα, αποστολή των οδείων είναι η θεραπεία των μουσικών σπουδών. Η θεραπεία των μουσικών σπουδών. Εφαρμόζεται μέσα από στοχευμένα προγράμματα για κάθε ηλικία, όπως οργανωμένες επισκέψεις σε πολιτιστικές δράσεις, συμμετοχή σε εργαστήρια παραγωγής τέχνης, συμμετοχή σε δημιουργικές ομάδες μέσω τέχνης, έως και σε εξειδικευμένες θεραπείες μέσω τέχνης που λέγονται arts therapies. Ποιες είναι? Βλέπετε αυτόν τον κατάλογο: δραματοθεραπεία, παιχνιοθεραπεία, εικαστική θεραπεία, μουσικοθεραπεία, χοροθεραπεία, εκφραστική ψυχοθεραπεία, ένας συνδυασμός, ψυχόδραμα, θέατρο playback και κάποιες νέες μορφές όπως θεραπεία μέσω λογοτεχνίας, ποίησης, κινηματογράφου, βίντεο, τραγουδιού. Είτε όμως μιλάμε για μια θεραπευτική εμπειρία μέσω της τέχνης per se, είτε των θεραπείων μέσω τέχνης, υπάρχουν κάποια κοινά στοιχεία που χαρακτηρίζουν και τα δύο. Καταρχήν ο σκοπός. Ο σκοπός είναι η ανάπτυξη του ατόμου. Δεύτερον, η θεραπευτική στάση, το κράτημα, το holding που γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Η αποφυγή ναρκισσιστικών και καταστροφικών τάσεων που μερικές φορές στην τέχνη δεν υπάρχει. Στην τέχνη που φτιάχνουν καλλιτέχνες, επαγγελματίες. Η έμφαση στη διεργασία και στη γνησιότητα της έκφρασης και όχι τόσο στη δεξιοτεχνία και την απόδοση, αλλά και ο συνεχής διάλογος με την τέχνη. Οι μορφές αυτές ξεκίνησαν στο δυτικό κόσμο σε θεραπευτικά πλαίσια μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και αναπτύχθηκαν μαζί με τις θεραπευτικές κοινότητες στο πλαίσιο της κοινωνικής ψυχιατρικής. Στο δυτικό κόσμο, κυρίως στην Αγγλία τη δεκαετία του 60, ξεκίνησαν μέσα από θεατροπαιδαγωγικά προγράμματα σε σχολεία και πανεπιστήμια. Σιγά σιγά η διαρκής έρευνα κατοχύρωσε την επιστημονικότητα αυτών των μεθόδων, δημιούργησε πανεπιστημιακές εκπαιδεύσεις
Και αργότερα οι επαγγελματίες αυτοί οργανώθηκαν σε σωματεία επαγγελματικά έτσι ώστε να διεκδικήσουν την κρατική αναγνώριση. Μια σύγχρονη πολιτική για την ψυχική υγεία αποτελεί η πολιτιστική συνταγογράφηση. Η ιστορία της ξεκίνησε τη δεκαετία του 90 με τα πρώτα προγράμματα ψυχικής υγείας και ευεξίας στα μουσεία, στο Ηνωμένο Βασίλειο. Την περίοδο 97 με 2007 μετρήθηκε η επίδραση της συμμετοχής σε πολιτιστικές δράσεις ως προς τη συμπερίληψη, την πρόσβαση, τη διαφορετικότητα και την κοινωνική δικαιοσύνη. Και έδειξε ότι υπήρχε μείωση της φαρμακευτικής αγωγής στους ανθρώπους που συμμετείχαν, καλύτερη ποιότητα ζωής, λιγότερες επισκέψεις στα νοσοκομεία και λιγότερες νοσηλίες. Πολύ αργότερα στον Καναδά, το 19, φάνηκε από τις έρευνες ότι περιορίζεται οι άνθρωποι που συμμετέχουν έχουν ένα περιορισμό των επιπέδων του στρες, του άγχους, της κατάθλιψης και ότι ενισχύεται η ψυχική ανθεκτικότητα και η ευζοία τους. Την 20ετία 2000-2020 εφαρμόστηκαν πολλά προγράμματα και πολλές ερευνητικές προσπάθειες σε διάφορες χώρες του κόσμου και στην Ελλάδα. Στην Ιαπωνία το 2006 αναπτύχθηκε το μοντέλο Kawa, ένα πρόγραμμα εργοθεραπείας βασισμένο στην ανατολική φιλοσοφία. Ακολούθησε μια φυσιοκρατική, ολιστική προσέγγιση, όπου η ζωή για κάθε άτομο συμβολίζεται ως ποταμός. Οι δυσκολίες και προκλήσεις αντιπροσωπεύονται από βράχους και από μια οχθή που θέτει περιορισμούς, ενώ η υγεία και η ευημερία απεικονίζονται με την ελεύθερη ροή του ποταμού. Και όλο αυτό έχει να κάνει με την ενίσχυση της εσωτερικής ικανότητας του ατόμου και την αξιοποίηση των θετικών πτυχών για την προαγωγή της υγείας του. Το 2019 έγινε μια μεγάλη δημοσίευση των Φανκουρτ και Φιν στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, όπου φάνηκε, επιβεβαιώθηκε η θετική επίδραση των τεχνών στην υγεία. Στην Αμερική το 2020 δημιουργήθηκαν οι πρώτες αρχές κοινωνικής συνταγογράφησης και ιδιαίτερα στη Μασαχουσέτη την ίδια χρονιά δημιουργήθηκε, εφαρμόστηκε, υλοποιήθηκε το πρώτο πιλωτικό πρόγραμμα κοινωνικής συνταγογράφησης. Να πούμε ότι το Art and Prescription εντάσσεται ως ένα κλάδος της κοινωνικής συνταγογράφησης, γιατί υπάρχουν και άλλοι κλάδοι όπως ας πούμε η επαφή με τη φύση, η επαφή με την άθληση κτλ. Στην Ελλάδα υπήρξαν κάποια πρόδρομα προγράμματα προαγωγής υγείας μέσω τέχνης σε διάφορες φορείς πολιτισμού, όπως αυτή παρακάτω που βλέπετε, έως το 2021, όπου δημιουργήθηκε αυτό το μνημόνιο συνεργασίας ανάμεσα στο Υπουργείο Πολιτισμού και Υγείας, στα δύο Υπουργεία, και εφαρμόστηκε σε σχέση με την βοήθεια του ΕΠΙΨΗ το πιλωτικό πρόγραμμα πολιτιστικής συνταγογράφησης Art on Prescription. Τι είναι η πολιτιστική συνταγογράφηση? Αναφέρεται στην παραπομπή ατόμων με ψυχιατρική διάγνωση για μια σειρά συναντήσεων με έργα τέχνης ή συμμετοχή σε διεργασίες τέχνης, εικαστικά, μουσική, χορό, παιχνίδι, θέατρο, λογοτεχνία, που επιτελείται μέσω κάποιων ειδικών, καλλιτεχνών ή θεραπευτών ή και θεραπευτών, σε ένα πλαίσιο πολιτισμού και για κάποια συγκεκριμένη χρονική περίοδο. Πώς πρέπει να είναι αυτό το πλαίσιο? Καταρχήν χρειάζεται να υπάρχει ένα κοινωνικό ενδιαφέρον του πλαισίου για κάτι τέτοιο. Να μπορεί να αποδεχτεί τη διαφορετικότητα, να ενδιαφέρεται για τη συμπερίληψη ατόμων με ψυχικές διαταραχές. Να έχει ασφάλεια, να έχει μια συνθήκη, να δημιουργεί συνθήκες ασφάλειας, να μπορεί να κρατήσει τους ασθενείς αυτούς μέσα στις λειτουργίες του. Να υπάρχει υπευθυνότητα, να έχει ειδικούς με επιστημονική επάρκεια, με ενσυναίσθηση, να είναι ευέλικτο, να μπορεί να βρει λύσεις, αλλά και να βάζει όρια και να έχει μια καλή επικοινωνία με τους υπόλοιπους θεσμούς. Ο στόχος είναι η ψυχική υγεία και η αυτοβελτίωση, ο έλεγχος των συμπτωμάτων και η ευεξία. Αλλά υπάρχουν και άλλοι στόχοι, όπως οι σχέσεις μέσω της τέχνης. Σχέσεις ανάμεσα στο άτομο που συμμετέχει, παρατηρεί ή δημιουργεί, στο άτομο που διαμεσολαβεί, που είναι ο καλλιτέχνης ή ο ειδικός ψυχικής υγείας ή και οι δύο,
και στο αντικείμενο της τέχνης περσέ, στο ίδιο το αντικείμενο. Δημιουργείται δηλαδή μια τριαδική σχέση εδώ πέρα. Στην ψυχανάλυση θα το λέγαμε μεταβίβαση με αντιμεταβίβαση σε μια τριγωνική μορφή. Και δημιουργεί, βλέπετε εδώ πέρα, ένα ζευγάρι σε ένα μουσείο, το οποίο παρακολουθεί ένα πίνακα που είναι ένα ζευγάρι στο κρεβάτι. Και όλο αυτό είναι ένας πίνακας. Οπότε βλέπετε διάφορα επίπεδα προσέγγισης και απόστασης από αυτό που μπορούν να συζητηθούν μέσα σε μια ομάδα. Σημαντικό επίσης είναι το ομαδικό βίωμα μέσα από τη τέχνη. Η τέχνη προτείνει μια διαφορετική κοινωνική συνύπαρξη, αλλά και μια σύνδεση με την πνευματικότητα. Βλέπετε εδώ πέρα μια εκκλησία όπως τη φαντάστηκε και την υλοποίησε ο Μάρκ Ρόθκο στην Αμερική. Και τέλος η σημασία στο άλεκτο. Η τέχνη δεν έχει έτοιμες απαντήσεις, αλλά καλεί να τις ανακαλύψουμε. Αυτό το βιβλίο είναι πολύ καλό να το έχετε στη βιβλιοθήκη σας. Λέγεται «Η συμβολή των ψυχοθεραπείων μέσω τέχνης στην ψυχιατρική θεραπευτική». Δημιουργήθηκε από την ψυχιατρική κλινική του Πανεπιστημίου Αθηνών. Μας πήρε 5 χρόνια να το φτιάξουμε, γιατί συλλέξαμε όλες τις προσπάθειες που έχουν γίνει στον χώρο της τέχνης και στον χώρο των θεραπείων μέσω τέχνης στην Ελλάδα, αλλά και από Έλληνες που έχουν συνεργαστεί στο εξωτερικό με διάφορους αναγνωρισμένους θεραπευτές. Από το 1950 έως τότε που βγήκε. Δηλαδή πριν από μερικά χρόνια. Θεωρούμε ότι είναι πολύ σημαντικό να έχετε μία γνώση αυτών που περιγράφει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και είμαι ανοιχτός σε ερωτήσεις.